Τρία είναι τα βήματα στα οποία κανείς ασχολείται με την άδεια οδήγηση. Είναι η θεωρητική εξέταση, είναι το πεδίο, η εξέταση στους ελιγμούς και τρίτον είναι η εξέταση στο οδικό δίκτυο. Λοιπόν, σε αυτούς τους τρεις συντελεστές φαίνεται ότι υπάρχουν προβλήματα. Προβλήματα δηλαδή στο ότι μπορεί μια σχολή οδηγών να έχει πρόσβαση και να ξέρει ποιοι είναι οι εξεταστές, πάνω σε αυτό να οικοδομείται ένας μύθος ή μια πραγματικότητα, να το πω έτσι. Γιατί μα στα θεωρητικά γράφει 50% των υποψηφίων και στα πρακτικά περνάει 95%. Ότι ενώ ο χρόνος για όλα αυτά έπρεπε να είναι ισομερής, ούτε αυτός ελέγχεται. Δηλαδή μπορεί να λέει ο άλλος ότι έκανε 17 μαθήματα και να κάνει 3. Ναι, και να πληρώνει για 17. Τώρα, ναι, άρα λοιπόν όλα αυτά θέλουμε να τα ορθολογικοποιήσουμε. Αναθέσαμε σε επιστήμονες, στις διευθύνσεις που ασχολούνται με όλα αυτά και μας έδωσαν πρόσφατα το πρώτο πόρισμα. Η πρώτη μεγάλη τομή λοιπόν που μας εισηγούνται και στην οποία σκεφτόμαστε να χτίσουμε μια καλύτερη προσπάθεια διαφάνειας είναι να λειτουργήσει η τεχνολογία. Δηλαδή, να μην χρειάζεται να μπει ανθρώπινο χέρι για να ορίσει πού θα γίνουν εξετάσεις, πότε θα γίνουν εξετάσεις και με ποια σύνθεση. Ο καθένας που θα δηλώνει ότι είναι υποψήφιος να έχει έναν κωδικό, να πατάει, να δίνει με τον κωδικό του και να του ορίζει η τεχνολογία το μέρος, τον τόπο και τη σύνθεση. Άρα να μην ξέρει ποιος είναι εξεταστής. Βεβαίως, το πρώτο λοιπόν που θέλουμε να απαντήσουμε. Αλλά υπάρχει γενικός ταρίφα και... Πώς θα πει, ταρίφα πώς θα μπει. Δεύτερον, άμα μια πλειονότητα ζητάει... Λέει η επιτροπή αυτή που το δούλεψε, ότι από αυτό στον υπολογιστή θα βγαίνει το ποσοστό επιτυχίας. Όταν σε κάποιον το ποσοστό επιτυχίας ή αποτυχίας είναι πέρα και έξω από το μέσο όρο, κάτι συμβαίνει. Ερωτηματικό. Καλά, αυτό που λέτε. Παρεμβαίνει το σώμα ελεκτών αμέσως. Για να δει τι ακριβώς συμβαίνει. Δηλαδή η ταρίφα πότε γίνεται. Όταν σε κάποιον. Όταν αποτυγχάνει. 1, 2, 3, 4. Άρα λοιπόν και αυτό που καλείς να το απαντήσεις. Λοιπόν, για να πάμε λίγο στη Χαρατικιανοπούλη, τη συνάδελφο, η οποία βρίσκεται στην γέφυρα Φιλαδέλφειας, για να μας δείξει αυτό που ξέρουμε και το αντιμετωπίζουμε και περισσότεροι στους δρόμους, πώς οδηγούμε. Καλημέρα, Χαρά. Καλημέρα. Όλοι ξέρουμε πώς οδηγούμε και όλοι είμαστε μέρος της εικόνας που θα παρακολουθήσουμε τώρα. Όλοι το έχουμε κάνει αυτό κάποτε ή πολύ συχνά από απλά κάποτε ή μία φορά. Αυτό λοιπόν που βλέπουμε τώρα είναι μια εικόνα χαρακτηριστική και αντιπροσωπευτική που δεν έχει να κάνει με ώρες, ημέρες ή κίνηση πάρα πολύ αυξημένη στον δρόμο που μας αναγκάζει να πιάνουμε την αριστερή λωρίδα ταχείας κυκλοφορίας προκειμένου να τρέξουμε. Αυτό δεν γίνεται διότι υπάρχει μεγάλη κίνηση όπως τώρα, όπως μπορείτε να δείτε. Κινούνται στην ίδια ταχύτητα τα αυτοκίνητα στην αριστερή λωρίδα κυκλοφορίας με τη μεσαία ή και με τη δεξιά. Σε πολλές περιπτώσεις κινούνται τα οχήματα στην ταχεία λωρίδα ακόμα και με μικρότερες ταχύτητες από ό,τι άλλες λωρίδες, με αποτέλεσμα πάρα πολλοί οδηγοί να καταφεύγουν, όπως μπορείτε να δείτε και εσείς τώρα, στην λωρίδα έκτακτης ανάγκης. Και να πατάνε τη διαγράμμιση. Και λίγοι είναι σήμερα και στις εικόνες μας είναι και λίγοι σχετικά, είναι πολύ περισσότεροι καθημερινά. Κοίτα πώς είναι όση ώρα μιλάει Χαρά. Δεν είναι μόνο όση ώρα μιλάω, είναι από την ώρα που έχουμε έρθει και είναι όλες τις ώρες. Αυτό ακριβώς είναι το θέμα, ότι δεν αφορά ώρες αιχμής, το πρωί που έχει κίνηση, ο κόσμος πάει στη δουλειά του. Οποιαδήποτε ώρα σε όλα τα εθνικά οδικά δίκτυα είναι μια εικόνα που την βλέπουμε. Υπάρχουν φορές που η λωρίδα έκτακτης ανάγκης, όλοι το έχουμε δει, αν δεν είμαστε μέρος και εμείς αυτή τη λωρίδα, που είναι σταματημένη, ακινητοποιημένη. Ενώ υπάρχει ανάγκη να περάσει ακόμα και ένα στενοφόρο. Αυτός είναι ο λόγος ύπαρξης άλλωστε. Όμως η οδηγική συμπεριφορά δεν αλλάζει. Όσο και αν αλλάξει το σύστημα της εξέτασης, το τεχνολογικό κομμάτι της οδηγικής συμπεριφοράς, η ελευθερία της βούλησης του Έλληνα οδηγού είναι πάρα πολύ δύσκολο να περιοριστεί και να κατευθυνθεί προς μια σωστή κατεύθυνση. Ακόμα και τα φορτηγά, όπως μπορείτε να δείτε, πατάνε τη λωρίδα έκτακτης ανάγκης. Αλλά και όση ώρα να μείνουμε εδώ, η εικόνα θα είναι αυτή που βλέπετε. Στην αριστερή λωρίδα χαμηλές ταχύτητες και συνεχώς αυτοκίνητα να πατάνε τη λωρίδα έκτακτης κυκλοφορίας. Βέβαια αυτό έχει να κάνει και με την έλλειψη των υποδομών μας και ότι το 2010 έχουμε ακόμα μια λεγόμενη εθνική οδό, την Κορίνθου Πατρών, στην οποία νομίμως όλοι πατάνε, γιατί αλλιώς θα υπήρχε μόνο μία λωρίδα. Έτσι, δύο είναι όλες και όλες, μία κανονική, μία έκτακτης ανάγκης. Λοιπόν, έχει μάθει ο Έλληνας να ταξιδεύει πάνω στη λωρίδα έκτακτης ανάγκης. Αλλά το κάνει και μες στο κέντρο, δηλαδή το κάνει παντού. Το κάνει παντού, βέβαια, το κάνει παντού. Όταν επιλέγει έναν τρόπο οδήγησης, τον επιλέγει παντού ή τον επιλέγουμε για να μην ξέρουμε και αυτούς. Τέλος πάντων. Ευχαριστούμε, Χαρά. Καλημέρα. Έχουμε κοντά μας και τον κύριο Άρη Σταθάκη, δημοσιογράφο και πρώην πρόεδρο της Διακομματικής Επιτροπής Οδικής Ασφάλειας της Βουλής. Καλημέρα, κύριε Σταθάκη. Καλή σας ημέρα. Καλώς ήρθατε, κύριο Σταθάκη. Συνηθισμένοι είμαστε σε αυτό. Ξέρει να οδηγεί ο Έλληνας. Αυτό βεβαίως ξέρει. Αυτός που πατάει την λωρίδα έκτακτης ανάγκης ξέρει να οδηγεί. Όπως και αυτός που περνάει με κόκκινο ξέρει να οδηγεί. Αλλά δεν σέβεται τους νόμους και δεν σέβεται τους άλλους ανθρώπους. Δεν είναι θέμα ότι δεν ξέρει να οδηγεί αυτός που πήγε από εκεί. Άλλο πράγμα, αν
είμαι καλός χειριστής και άλλο αν είμαι καλός πολίτης. Ως χειριστές είμαστε καλοί, ως πολίτες είμαστε κάκιστοι. Επιλέγουμε το δικό μας τρόπο, δηλαδή. Ο καθένας επιλέγει το δικό του τρόπο. Σταματάς το φανάρι, περιμένεις να περάσεις και έρχονται άλλοι 2-3 και μπαίνουν μπροστά για να στρίψουν. Ξέρουν να οδηγούν. Ούτε ρίχνουν κάτω το σηματοδότη, ούτε ανεβαίνουν πάνω στο κράσπεδο. Ως χειριστές καλοί είναι. Ως πολίτες είναι κάκιστοι. Μάλιστα. Να σας πω ότι χαίρομαι που είπε εδώ ο κύριος Τσιόκας, γιατί είναι από τους λίγους ανθρώπους που ξέρουν πολύ καλά αυτό το θέμα. Και μέσα στη Βουλή είμαστε πάντα από την ίδια πλευρά. Σωστά. Αλλά τώρα που άκουσα έτσι ότι θα κάνουμε ανώνυμα διπλώματα, έτσι διάβασα χθες στα νέα νομίζω, εγώ ήθελα να κάνω μερικές επώνυμες επισημάνσεις. Ότι ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Εκπαιδευτών Οδηγών είχε έρθει στη Βουλή, το θυμάται ο κ. Τσιόκας, και μας είπε ότι το 80% των διπλωμάτων στην Ελλάδα δίνεται με λάδωμα, με τηλεφώνημα πολιτικών, ακόμα και με τηλεφώνημα δεσποτάδων. Το 80% δεν το πιστεύω ότι είναι τόσο μεγάλο, αλλά πάντως υπάρχει στα πρακτικά της Βουλής. Ότι μεσολαβούν οι πολιτικοί δηλαδή, έτσι, με την παλιά λογική. Κύριε Σταθάκη, αυτό υπονοεί δύο πράγματα. Πρώτον, ότι είναι η πλειονότητα των διπλωμάτων που δίνεται παράνομα, παράτυπα. Έτσι, είναι μεγάλο ποσοστό και ακόμα και αν δεν είναι 80, είναι μια πλειονότητα. Και δεύτερον, φοβάμαι ότι είναι όμως και πάλι, χωρίς να αμφισβητώ αυτό που είπε ο πρόεδρος το είπε και κατατέθηκε στα πρακτικά. Χωρίς να αμφισβητώ, φοβάμαι ότι είναι μια εύκολη πετάμε τον μπαλάκι στην εξέδρα. Γιατί πόσα τηλεφωνήματα πολιτικών είναι αυτά και το χρήμα που πέφτει για το λάδωμα αυτό. Και αυτό το είπαν. Απλώς άρχισα να λέω διάφορες επισημάνσεις. Ότι πέφτουν πάρα πολλά χρήματα, αλλά ότι έτσι κι αλλιώς δεν μαθαίνουμε να οδηγούμε. Δηλαδή, τα μαθήματα γίνονται με 40 χιλιόμετρα την ώρα μέσα στην πόλη. Υπάρχει το ανέκδοτο που αν προσέξετε μερικές φορές που χιονίζει, έχει κακό καιρό και λέει σήμερα που έχει κακό καιρό δεν θα γίνουν εξετάσεις υποψηφίων οδηγών, γιατί δεν θα πάνε καλά σήμερα, κάτσε να πάνε με καλό καιρό αύριο. Να πάρουν το δίπλωμα με καλό καιρό και μετά, συνθήκες, ναι, αν βρέξει την άλλη μέρα δεν μας πειράζει κάτι. Αλλά θέλω να σας πω ότι στην Βουλή έγιναν πάρα πολλές προσπάθειες και από την Επιτροπή Οδικής Ασφάλειας της Βουλής και από υπεύθυνους διαφόρων κομμάτων που ήταν υπεύθυνοι στον τομέα αυτό βεβαίως. Και φτιάξαμε νομοσχέδια έτοιμα τα οποία τα στείλαμε σε όλα τα Υπουργεία. Και είπαμε ότι πρέπει να γίνει αυτό και αυτό και αυτό. Για τα διπλώματα δηλαδή πρέπει να αλλάξει ο τρόπος θεωρητικής εξέτασης. Υιοθετούνται αυτές οι προτάσεις τώρα? Όχι, τις έχουν ξεχάσει όλοι. Υπάρχουν όμως σε όλα τα Υπουργεία αυτές οι προτάσεις. Στα συρτάρια όμως. Καλά, τώρα ο κύριος Σταδάκης, επειδή απέχει από την πολιτική, δεν τα ξέρει. Ξέρει απλώς με την ευκαιρία αυτή, φαντάζομαι ενημερώνεται τώρα. Η πρωτοβουλία αυτή και ο λόγος που είμαι εδώ πέρα είναι ακριβώς αυτός, ότι έχουμε ενσωματώσει όλα αυτά τα ζητήματα. Τις προτάσεις όλες αυτές λέτε. Τα οποία σχετίζονται με τους προβληματισμούς που έχουν στόχο την διαφάνεια στην πρόσβαση στο δίπλωμα, στην ασφάλεια. Είχαν, ο κ. Σταδάκης προσδιορίστηκε πριν ως πρόεδρος Επιτροπής Εθνικής Ασφάλειας. Όχι τώρα, υπήρχαν λοιπόν κάποιοι, ναι. Υπήρχαν λοιπόν κάποιες επιτροπές, καμιά δεκαριά επιτροπές Εθνικής Επιτροπής Οδικής Ασφάλειας. Λοιπόν, όλα αυτά καταργήθηκαν, έγινε μία. Υπάρχει λοιπόν ένα Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας, υπάρχει μία διυπουργική. Ναι, οδικής ασφάλειας. Επειδή ο κύριος Τσιόκας δεν θυμάται πολύ καλά, δεν καταργήθηκαν αυτές οι επιτροπές. Απλώς, παρακαλώ κύριε Σταθάκη, μιλάω, σας παρακαλώ. Λοιπόν, σας παρακαλώ, μην με διακόπτετε. Πρώτη φορά είμαστε απέναντι. Σας παρακαλώ λοιπόν, μην με διακόπτετε. Λοιπόν, υπάρχει μία Επιτροπή Οδικής Ασφάλειας, υπάρχει μία διυπουργική, υπάρχει πλέον μία γενική διεύθυνση που ασχολείται με τα θέματα οδικής ασφάλειας. Μπαίνουμε στη διαδικασία της αναμόρφωσης για τα διπλώματα, αναμορφώνουμε όλα τα κτέο, κατεβάζουμε τις πινακίδες από τους δρόμους και τα βλέπετε. Λοιπόν, και αναθέσαμε και ένα master plan πάνω στο οποίο ζητάμε να προσδιοριστούν ποσοτικοί στόχοι για τον αριθμό των ατυχημάτων, στα τροχαία ατυχήματα δηλαδή, γιατί ξέρετε ότι η Ελλάδα έχει πάνω από 1.600 ατυχήματα το χρόνο, που είναι σε ζωές, που είναι σε οικονομία, που είναι σε πολλαπλά επίπεδα. Για αυτούς όλους λοιπόν τους λόγους, έχω τη γνώμη ότι αυτό το πεδίο πλέον δεν είναι ένα πεδίο για να κάνει κανείς μια εύκολη έτσι προσέγγιση και κριτική. Είναι ένας εθνικός πλέον στόχος που πιστεύω ότι όλες οι πολιτικές δυνάμεις, όλες οι κοινωνικές δυνάμεις, οι επιστήμονες πρέπει να συνενωθούμε για να καταλήξουμε σε ένα αποτέλεσμα.